Γεια σας παιδιά. Επειδή κάποιοι μπορεί να λέτε και να μην είσαστε εκεί όσοι παίζετε, να λέτε ότι θέλω να δω τα rewards, θα σας τα δείξω τώρα. Να κοιτάξτε προσεκτικά. Θα τα δείξω και στο τέλος του βίντεο. Καλά, αυτό το βίντεο και ένα σημαντικό λόγο. Περιμένετε. Είναι πάρα πολύ καλά τα rewards. Είναι τα καλύτερα. Κοιτάξτε, όταν θα πάτε εδώ, δεν ξέρω πώς θα είναι. Σίγουρα θα έχει άλλα rewards μάλλον. Και μετά θα δείχνει gold blades. Ωραία. Αυτό το event, αυτό το έκανα για να ανοίξουμε την πιάτα μαζί. Αυτός είναι πολύ προ. Πάμε. Ναι, δεν με νοιάζει. Χαζί. Και στο άλλο μου βίντεο έλεγα να μην μου βάλει κάτι με τζέμψη που ήταν πολύ σπαστικό. Πρέπει να. Και ναι, θα κάνουμε και αυτό. Γι' αυτό πάμε. Γλαμπαλά. Σαμπλαμπλίκα λαμπαλαμπλαμπα. Σαμπότσικα λίμπα. Όχι. Γιατί με. Πες μου ότι είχε trader. Παιδιά, πείτε μου ότι είχε trader. Α, ναι, chicken ήθελα. Χαζός είμαι, αλλά τουλάχιστον δεν είχε ούτε και chicken. Τι με νοιάζουνε. Είναι 7 coins. Τρέχω, παιδιά, τρέχω, θα μου τα κλείψει όλα. Τρέχω πάλι. Τι μ' ακολουθάς? Ρε φίλε! Μ' ακολουθάει! Βοήθεια! Μας βγαίνει trader! Πού είναι το κανόνι που σκότωνε? Παιδιά, πρέπει να πάμε εκεί. Δεν μ' αρέσει να είμαι δεύτερος σε τέτοια ημώ. Έχει δώσει λεφτά. Γιατί είχε skin. Για τρέχω, βάλω μου τη δόση. Φίλε, δεν θα το κάνει. Ωραία, πάμε με chicken. Παιδιά, να πάνε. Όχι. Θα χάσω. Dr. T.
Μόνο αυτό. Δεν ξέρω. Τι! Σταμάτα! Πολύ κακό μάτι, δεν μ' άρεσε. Ωραία, είμαι ό,τι είσαι πρώτος. Ένα πρώτο πέμπτο. Τι είπε τι μπατσί. Παιδιά, μου έδωσε ένα free και μετά μου ξανά έδωσε επειδή πήγα στον τεχνόδη. Εντάξει. Δεν θέλω, λέω. Λέτε μαζί σας να πάω εδώ. Περίμενε. Max Levy λέει. Μα τι έκανα αυτό το όποιος θέλει να με κάνει friend, να το. Όποιος θέλει για friend. Πάμε άλλο ένα. Θα δώσω 2 γιατί. Όχι, δεν τα δίνω. Γιατί δεν έχει trade. Έχει tank, έχει λίγο για να ξεφεύγω. Έχει archer, ok, άμα έχει archer τα πάντα γίνονται. Όχι. Θέλω. Παιδιά, κοιτάξτε. Αυτό που σας είχα πει πριν, στο 3 Giants δεν μετράει. Δεν κάνει πολύ τα μάτια. Α, με το tank. Το πολέμο. Και τα δύο έκαναν. Παναγιά μου, παιδιά. Ναι, τρίγια. Ναι, αυτός δεν βοηθάει για να με σκοτώσει. Αου, χάζω. Ρε φίλε. Μα χαίρομαι πολύ που είναι τα άλλα. Μ' άφησε με. Κοίτα εδώ.
Έλα. Τάνκ vs τάνκ. Όπως και εσύ έχεις βοηθήσει. Κοίτα εδώ. Δεν σου φταίμε. Συνέχεια να ακολουθάει αυτό. Μα τι τους έχω κάνει. Ναι, εντάξει, ένα λεπτό είναι. Αυτός είναι που με κυνηγάει. Magic. Ναι, δεν μπορώ. Δεν το μπορώ. Τίποτα. Είναι όλο ακολουθούσα. Τι! Όλη μέρα δηλαδή θα μας κάνω. Μείον. Έχουμε και μείον. Τι! Δεν δίνω λεφτά για το γλυφτεράκι. Να μην δει. Παιδιά, αυτό το τσις το κρατάω για να το ανοίξω με έναν φίλο μου. Εντάξει, γι' αυτό άμα πάρω άλλο θα το ανοίξω με εσάς. Οκ. Εντάξει. Αχ, σας λέω ένα γεια. Και αυτό το τρόπο σας λέει ένα γεια. Και γεια σας.